Λίγο πριν τελειώσει η περίοδος θύρας του Αγριόχειρου για τη φετινή κυνηγετική σεζόν, βρεθήκαμε σε έναν από τους παραδοσιακούς κυνηγότοπους της περιοχής. Εδώ, στη Λάκα Σούλη, στο χωριό Ασπροχώρη, μαζί με την παρέα του Γιάννη του Αμπατζίδη. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Περιβάλλον κυνήγι, μύθοι και αλήθειες, και η σημερινή είναι μία από τις εκπομπές. Ο τρόπος με τον οποίο γίνεται μας αρέσει ιδιαίτερα, γιατί βρισκόμαστε με ανθρώπους που αγαπούν τη φύση, το περιβάλλον, που αγαπούν την κυνηγητική δραστηριότητα. Και με αυτούς θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε για την αγαπημένη τους δραστηριότητα, για το κυνήγι του Αγριόχειρου ειδικότερα, γιατί με αυτό ασχολούνται, και φυσικά και γενικότερα για το κυνήγι, για τους κανόνες ασφαλείας και για το τι τους προσφέρει αυτή η ενασχόληση με τη συγκεκριμένη δραστηριότητα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά καταρχάς. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Αρχή του έτους. Να σε ευχαριστήσω θερμά που δέχτηκες να μας καθοδηγήσεις και να μας φιλοξενήσεις εδώ με την παρέα σου, Γούρουνο Παρέα. Βρισκόμαστε στο Ασπροχώρη, έτσι. Ασπροχώρη, Λάκα Σούλη, περιοχή. Λάκα Σούλη, στο Δήμο Δοδόνης. Κυνηγάτε σε αυτή την περιοχή χρόνια? Κυνηγάμε τα τελευταία 6 με 7 χρόνια σε αυτή την περιοχή. Πάρα πολλά χρόνια κυνηγάμε η παρέα η οποία διατηρείται χρόνια αυτή, στα Πογόνια, κάτω στη Λάδα του Πογονίου, και κάποια περιστασιακά κυνήγια κάθε χρόνο τα τελευταία 6-7 χρόνια γίνονται εδώ. Από όταν ο πληθυσμός του Αγριόχειρου αυξήθηκε και σε αυτά τα μέρη πλέον. Ευχαριστώ και εγώ που με καλέσατε να καταθέσω τις όποιες απόψεις μου για αυτή την δραστηριότητα, την πολυσυλλεκτική δραστηριότητα, η οποία λέγεται κυνήγι. Μια δραστηριότητα συνυφασμένη και πλήρως συμβατή με τη διατήρηση της φύσης, και θα αναλύσουμε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, καταρχάς να ξεκινήσουμε με το πώς κύλησε η χρονιά. Βρισκόμαστε λίγες μέρες πριν ολοκληρωθεί και το κυνήγι, η περίοδος θύρας του Αγριόχειρου. Πώς ήταν αυτή η χρονιά? Αν και έχουν αλλάξει τα πράγματα, σπανίως συναντάμε γουρνοπαρέες να λένε ότι ήταν μια κακή χρονιά. Ναι, τα τελευταία τα χρόνια αυτό το φαινόμενο είναι συχνό, δηλαδή το να υπάρχει πλούσια κάρπωση στο Πανελλήνιο, μπορούμε να πούμε. Η αύξηση του πληθυσμού είναι μεγάλη σε πάρα πολλές περιοχές, όχι όμως σε όλες, και αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Είναι περιοχές που διατηρείται ακόμα χαμηλός πληθυσμός, δεν είναι παντού το ίδιο. Είναι περιοχές βέβαια που υπάρχει πρόβλημα, το οποίο και τελευταία είναι επίκαιρο. Συχνά βλέπουμε ότι σε καλλιέργειες αγροτών και τέτοια γίνονται ζημιές. Επιτοπλίζουν σε παιδινές περιοχές αυτό το φαινόμενο, και η πολιτεία πρέπει να λάβει αυτή τη στιγμή κάποια μέτρα, τα οποία έπρεπε να έχουν ληφθεί προπολού, διότι κάποιοι κυνηγοί είχαν εντοπίσει το πρόβλημα αυτό εξ αρχής, από την πηγή του προβλήματος, όταν άρχισε ο πληθυσμός να αυξάνεται κατά πολύ. Δεν λήφθηκαν μέτρα όταν θα έπρεπε, στο κατάλληλο timing, να το πούμε έτσι, και αυτό το πρόβλημα συνέπειε να διωγγώνεται σε κάποιες περιοχές που πράγματι οι αγρότες αντιμετωπίζουν στις καλλιέργειές τους μεγάλο πρόβλημα. Ουσιαστικά πιστεύεις ότι τα μεγαλύτερα μάλλον προβλήματα, ή εκεί όπου διαπιστώνεται ότι υπάρχει υπερπληθυσμός, είναι οι περιοχές όπου εύκολα βρίσκει τροφή το θύραμα? Το θέμα του υπερπληθυσμού του Αγριόχειρου έχει να κάνει κατά μεγάλη βάση, μια μεγάλη παράμετρο είναι αυτή του υβριδισμού, το φαινόμενο του υβριδισμού. Κακά τα ψέματα, και αυτό πλέον πρέπει να το αποδεχτούμε όλοι οι φορείς, γιατί πολλοί έως τώρα προσπαθούν να το αποφύγουν. Είναι η κύρια αιτία. Όταν μιλάμε για αγριόχειρους, σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να βάζουν τα εισαγωγικά. Διότι αυτή η μεγάλη αύξηση οφείλεται, όπως είπαμε, στον παράγοντα του υβριδισμού. Ο πληθυσμός των υβριδίων είναι γρήγορα επανακάμπτει, γι' αυτό και εντοπίζουμε το θέμα ότι ακόμα και με τη διαχείριση των κυνηγών δεν είναι εύκολο να λυθεί το θέμα, εάν δεν εστιάσουμε στην πηγή του προβλήματος. Όσα και να φάει σε εισαγωγικά τον τουφέκι, ο πληθυσμός των υβριδίων γρήγορα επανακάμπτει σε περιοχές που και μεταξύ άλλων είναι μη προσβάσιμες από τον άνθρωπο. Έχουν γίνει πάρα πολλά καταφύγια τα τελευταία χρόνια, καταφύγια άγριας ζωής, τα οποία εκεί μέσα βρίσκουν άσυλο, φιλοξενούν
τέτοιο πληθυσμό υβριδίων. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι τείνει να εκλείψει ο γνήσιος αγριόχειρος. Για όσους ενδιαφέρει πραγματικά η φύση, το περιβάλλον, θα έπρεπε εκεί να εστιάσουμε, διότι υπάρχει γενετική νοθεύση εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε αυτό το είδος. Δεν είναι εύκολο, διότι έχει διωγγωθεί πάρα πολύ το πρόβλημα. Δεν είναι και μία αναστρέψιμο όμως. Δεν μπορούμε να πούμε από τη στιγμή που δεν έχουμε επιχειρήσει κάτι, να φέρουμε την ισορροπία πάλι όπως ήταν, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι και μία αναστρέψιμο. Βέβαια αυτό το φαινόμενο είναι πανευρωπαϊκό. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Έχουν ληφθεί κάποια μέτρα. Φέτος είχαμε μία αλλαγή στη ρυθμιστική, μικρή αλλαγή. Προφανώς θεωρείς ότι δεν είναι επαρκή τα μέτρα που ελήφθησαν τη φετινή χρονιά με την αύξηση της κάρπωσης. Και αυτά τα μέτρα το είχαμε τονίσει κιόλας και το είχαμε πει μεταξύ των κυνηγητικών οργανώσεων, ότι δεν μπορεί να είναι επαρκή. Διότι είπαμε ότι το πρόβλημα δεν χτυπιέται στη ρίζα του. Υπάρχουν περιοχές οι οποίες διατηρούνται ελεύθερη βόσκηση ημίαιμων ηχείρων, να το πούμε συσταγωγικά ημίαιμων. Βέβαια αυτό το πρόβλημα το διόγκωσε και κάπως η ανοχή της πολιτείας, διότι επιδοτούσε τη βιολογική νοοτροφία, όπως ξέρετε. Θα πρέπει να απαγορευτεί αυστηρά η ελεύθερη βόσκηση. Μεν και οι εμπλουτισμοί, να το πούμε εδώ, από κάποιες κυνηγητικές οργανώσεις, οι οποίοι γίνονταν δίχως τους προβλεπόμενους κανονισμούς, δίχως τα καθαρά άτομα σε εισαγωγικά αγρία. Δηλαδή συνέβαλαν λίγο πολύ όλοι. Κανείς δεν περίμενε βέβαια να φτάσει αυτό το πράγμα εδώ. Φτάσαμε στο άλλο άκρο τώρα. Κάτι που δεν το θέλουν και οι ίδιοι κυνηγοί. Μην νομίζουν ότι οι κυνηγοί θέλουν να υπάρχει αυτό το θέμα, γιατί έχει χαθεί η ουσία κάπου αυτού του όμορφου κυνηγιού. Διότι όταν δεν υπάρχει βαθμός δυσκολίας, δεν έχει και νόημα το κυνήγι, κατά καμία έννοια. Έτσι. Ένα ζώο που δεν είναι άγριο με την αυθεντική έννοια και μιλάμε για ημίαιμα ουσιαστικά, είναι πιο εύκολο να θηρευτεί? Σαφώς είναι πιο εύκολο. Καταρχήν τα ζώα αυτά, τα υβρίδια, έχουν την τάση να συνυπάρχουν με τον άνθρωπο, σε αντίθεση με το άγριο που τον αποφεύγει. Γάλλοι επιστήμονες έχουν αποδείξει ότι έχουν μειωμένο εγκέφαλο σε σχέση με τα άγρια, πιο ευάλωτα σε ασθένειες, και αναζητούν τα ίδια τον άνθρωπο γιατί τον έχουν συνδυάσει με πηγή ενέργειας, με πηγή τροφής. Γι' αυτό και τα βλέπουμε μέσα στις καλλιέργειες περισσότερες των περιπτώσεων, μέσα στα σπίτια, σε χωριά τα οποία προξενούν. Δηλαδή, ο άγριος πληθυσμός απέφευγε τον άνθρωπο. Τι έχει αλλάξει στο κυνήγι του αγριόχειρου, ανεξάρτητα από το θύραμα, το πόσο έχει αλλάξει το ίδιο το θύραμα? Τι άλλαξε τα τελευταία χρόνια στο επίπεδο των συνηθιών? Βλέπουμε πολύ κόσμο να έχει στραφεί στο κυνήγι του αγριόχειρου, κάτι που δεν συνέβαινε παλαιότερο, όπου μάλλον ήταν λιγότερες οι παρέες, ήταν λιγότερα τα μέλη της κάθε παρέας. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Παλαιότερα το να είσαι γουρνοκυνηγός ήταν η πιο μικρή κατηγορία, να το πούμε έτσι. Η πιο μικρή κατηγορία. Οι περισσότεροι ήταν λαγοκυνηγοί και ασχολούνταν με άλλα είδη θραμάτων. Αυτό που έχει αλλάξει είναι σαφώς ότι οι περισσότεροι πλέον ασχολούνται με το κυνήγι τώρα του αγριόχειρου, διότι η ποσότητα είναι πρόκληση. Αυτό που έχει αλλάξει είναι λίγο αυτό που είπαμε, η πεμπτουσία του κυνηγιού αυτού. Σαφώς και όλοι έχουν το δικαίωμα να γίνουν κυνηγοί, όμως αυτό το κυνήγι είναι ιδιαίτερο και απαιτεί και κάποιες προϋποθέσεις. Είναι επικίνδυνο κυνήγι κάποιες των περιπτώσεων και δυστυχώς εντάσσονται ανθρώποι συνεχώς δίχως απαραίτητες προϋποθέσεις. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το δούμε. Η ίδια η πολιτεία, οι ίδιες κυνηγητικές οργανώσεις, να γίνουν πιο αυστηρά τα κριτήρια για το συγκεκριμένο το κυνήγι, διότι τα τελευταία χρόνια υπάρχουν και πάρα πολλά ατυχήματα. Φέτος, αν εξαιρέσουμε τη φετινή χρονιά, που μέχρι τώρα πήγε πάρα πολύ καλά αυτή την άποψη, δεν είχαμε κάτι το οποίο δηλαδή να συνέβη σε νόμιμο κυνήγι τουλάχιστον, και αυτό είναι το πιο θετικό από όλη την κυνηγητική χρονιά. Θεωρούν πολλοί ότι είναι εύκολο κυνήγι και γι' αυτό έρχονται και μπαίνουν στις παρέες? Το θεωρούν με τις υποσυνθήκες που επικρατούν σήμερα. Δεν είναι σε καμία περίπτωση εύκολο κυνήγι. Εύκολο έχει γίνει για τους λόγους που προαναφέραμε, διότι
το είδος πλέον βρίσκεται σε εύκολα σε σημεία για να θηρευτεί και με τις συνήθειές του που είπαμε ότι δεν είναι αυτές που θα έπρεπε να είναι. Το κατατάσσουν, ας πούμε, πλέον εύκολο θύραμα. Δηλαδή κάποιος μπορεί να βγει για να χτυπήσει 10 μπεκάτες όλη τη χρονιά και κάποιος να χτυπήσει, ας πούμε, 20 αγριγούρνα. Μόνος του μιλάμε τώρα, έτσι, δηλαδή ένα άτομο. Να έρθουμε λίγο στις γουρουνοπαρέες. Εσείς είστε μια παρέα αρκετά χρόνια μαζί, έτσι, με πολύ μικρές προσθήκες ή αφαιρέσεις. Επειδή έκανες λόγο για τα ατυχήματα και επειδή δυστυχώς είχαμε και στην περιοχή μας τα προηγούμενα χρόνια, ευτυχώς όχι φέτος, και σε παρέες, γουρουνοπαρέες, ποια είναι η ευθύνη που αναλαμβάνει και πρέπει να αναλαμβάνει κάθε επικεφαλής μιας παρέας? Ναι, και εδώ είναι ένα βασικό θέμα το οποίο πρέπει να έχουμε τη λεγόμενη αρχηγία σε κάθε παρέα, την ηγεσία. Μπορεί να ακούγεται κάπως κάποιον εδώ πρέπει ψήφιστα, αλλά εδώ υπάρχει ομαδικό κυνήγι και ο καθένας έχει το ρόλο του. Ο καθένας έχει το ρόλο του και είναι ο επικεφαλής της κάθε ομάδας που πρέπει να κάνει κουμάντο. Από αυτόν εξαρτάται όλα. Δεν είναι τυχαίο περιστατικό, ούτε κλαίγεται μέσω κάποιης ψηφοφορίας ο αρχηγός. Ο αρχηγός μιας παρέας πρέπει να αποτελεί το σεβασμό, να εμπνέει το σεβασμό όλης της παρέας, να είναι ο γνώστης του αντικειμένου, ο άριστος γνώστης του αντικειμένου, να τηρεί τους κανόνες ασφαλείας και είναι υπεύθυνος για την εικόνα που παρουσιάζει κάθε ομάδα. Η ομάδα του. Ο κάθε αρχηγός δηλαδή είναι υπεύθυνος για το σύνολο της εικόνας που παρουσιάζει η ομάδα του. Εδώ να σταθούμε λίγο ότι πολλές των περιπτώσεων αυτοί που ονομάζονται αρχηγοί σε πάρα πολλές αρέες δεν έχουν και τα κατάλληλα κριτήρια. Γι' αυτό και επιτοπλίστων τα ατυχήματα τα οποία γίνονται δεν είναι καθόλου τυχαία τις περισσότερες των περιπτώσεων. Είναι ένα δύσκολο αντικείμενο και δύσκολη και η θέση του αρχηγού που ευθύνεται για την όποια επιτυχία, για την όποια αποτυχία της παρέας ή για οποιοδήποτε άσχημο φαινόμενο. Ελάτε εδώ, παιδιά. Κάπου έχεις ένα καινούριο πίσω, εσύ γιατί δεν έβαζες κάπου. Ελάτε λίγο, Σάκη. Να πάρουμε και το... Ελάτε λίγο να δούμε πώς θα βάλουμε. Για διάβροχα να πάρετε. Έχει παλιό καιρό. Λοιπόν, Γιώργο, θα πάμε να πιάσει τις φήμες πάνω. Πόσα κάρτα για πάνω, 4? 4 θέλουμε εκεί και 2 πιο κάτω. Να στην Αγία Παρασκευή και άλλους. Και άλλος μετά την Αγία Παρασκευή. Ωραία. Πέσουμε καλύτερα εκεί. Θανάση, βάλουμε πάνω στο Γιάννη, θα κάνεις πάνω κάτω στο δρόμο του Βαμπούρη. Ναι. Ωραία. Στον Αγιο Νικόλαο. Στον Αγιο Νικόλαο αφήσουμε τον Τίτο Παγάνο. Πάρεις φυσική και θα σε πάμε εμείς εκεί στον Αγιο Νικόλαο. Όλοι θα πιάσουμε 3 κάρτα μέσα εδώ στο Κάρα μέσα. Κάρα μέσα. Εντάξει, θα βάλω εγώ σκυλιά από εκεί, 2 σκυλιά. Θα λύσει το όλη σαν άλλα 2 από εκεί. Και βλέπουμε. Πού καθάσεις μαζί μας, εντάξει. Είμαστε εδώ. Να φύγουμε. Να μην σοβαρά. Ο επικεφαλής θα πρέπει να γίνεται σκληρός ή να χαλάει και καρδιές, γιατί το κυνήγι είναι και μια παρέα, έτσι. Είναι η παρέα ουσιαστικά. Πρέπει να έχει και αυτή τη δυνατότητα ή την αποφασιστικότητα να είναι διατεθειμένος να χαλάσει και φιλίες ή να χαλάσει και καρδιές, αν δει κάτι που μπορεί να δημιουργήσει κίνδυνο για τη σωματική ακεραιότητα κάποιου μέλους. Σαφέστατα, πρέπει να είναι ακέραιος, πρέπει να είναι ακριβοδίκαιος. Φίλοι σίγουρα είναι όλοι λίγο πολύ. Μια παρέα απαρτίζεται από... Και εκεί είναι το βασικό πάλι. Ο όρος παρέα παραπέμπει σε άτομα τα οποία έχουν κοινά ενδιαφέροντα και βρίσκονται για αυτό το λόγο μαζί, όχι μόνο στο κυνήγι. Μια παρέα πρέπει να έχει κοινά ενδιαφέροντα και εκτός κυνηγιού.
Διότι έτσι υπάρχει πιο πολύ δέσιμο της παρέας, υπάρχει πιο πολύ αλληλοσεβασμός, κατανόηση, ούτως ώστε ότι όταν ο αρχηγός πάρει μια θέση, την οποία δεν μπορεί να συγχωρήσει για όλους, κάποιον μπορεί να αδικήσει, κάποιον να ωφελήσει, προσπαθούμε να κρατάει τις ισορροπίες. Και αυτό είναι ένα δύσκολο έργο και πρέπει να γίνεται κατανοητό από όλους. Γίνεται τις περισσότερες φορές, ή να το θέσω αλλιώς. Εσύ είσαι ένας κυνηγός μιας νεαρής ηλικίας, δηλαδή σε μια μέση ηλικία. Στο κυνήγι, γενικότερα στα κυνήγια, υπάρχουν άνθρωποι και μεγάλης ηλικίας, μεγαλύτερης ηλικίας. Πόσο εύκολο είναι να σεβαστεί ένας που είναι 20 χρόνια μεγαλύτερος τον επικεφαλής μιας παρέας που έχουν αυτή τη διαφορά ηλικία? Ναι, είπαμε ότι η γνώση του κάθε μέλους, ανεξαρτήτου ηλικίας, θα πρέπει να αποδέχεται τον κάθε ρόλο και πόσο μάλλον τον επικεφαλή, ασχέτως αν είναι νεότερος, μπορεί όμως να έχει περισσότερη εμπειρία. Διότι οι εμπειρίες είναι αυτές που οριμάζουν έναν άνθρωπο. Και είπαμε, όπως προείπαμε, για να είναι κάποιος σε αυτή τη θέση επικεφαλής, συνεπάγεται ότι πρέπει να έχει και κάτι του παραπάνω από τους υπόλοιπους στο αντικείμενο, έτσι. Και βέβαια είναι λίγο δύσκολο το να απευθύνεσαι σε μεγαλύτερους ανθρώπους, να προσπαθείς να τους βάλεις, ας πούμε, στη θέση τους, αλλά έτσι είναι αυτό το κυνήγι. Και όπως είπαμε, θα πρέπει όλοι να καταλαβαίνουν, να υπάρχει άλλος σεβασμός. Και εδώ είναι λίγο το θέμα το οποίο και αυτό δημιουργεί πάρα πολλές παρεξηγήσεις, βάζουμε λίγο τον εγωισμό μπροστά. Γι' αυτό και υπάρχει διάσπαση των παρέων πλέον, πάρα πολλών παρέων σήμερα. Και δημιουργούνται παραπλήσιες παρέες. Ο καθένας, ας πούμε, βάζει τον εγωισμό του μπροστά και εντάξει, τι να κάνεις, έτσι είναι αυτό το κυνήγι. Τι είναι αυτό που σου έχει προσφέρει το κυνήγι, ανεξάρτητα από το θύραμα που κυνηγάτε κάθε φορά, αν είναι για γουρούνι, αν είναι για λαγό, δηλαδή για οτιδήποτε πηγαίνετε? Τι είναι αυτό που σου έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια με τα οποία ασχολείσαι? Ναι, το κυνήγι για μένα δεν είναι, όπως αποκαλείται από πάρα πολλούς, χόμπι. Είναι τρόπος ζωής πλέον, διότι σήμερα που μιλάμε είναι Τετάρτη. Έχω αφήσει τη δουλειά μου και βρίσκομαι εδώ. Οπότε δεν είναι χόμπι το οποίο το ασκώ σε κάποιο ελεύθερο χρόνο, διότι δεν έχω ελεύθερο χρόνο σήμερα, αλλά είμαι εδώ. Τρόπος ζωής, είναι ένστικτο, το οποίο υπάρχει ακόμα στον άνθρωπο μέχρι και σήμερα. Παρά τον εκφυλισμό, θα το πω έτσι εγώ, πολλοί θα το πούνε εξέλιξη, που μας επιτάσσει να ζούμε και να τρώμε πλαστικά. Η άμεση σύνδεση με τη φύση είναι αυτό που προσωπικά με ευχαριστεί και μου έχει προσφέρει. Να σκέφτομαι πάρα πολύ καλύτερα, ο τρόπος σκέψης μου να είναι πολύ πιο συγκροτημένος, να το πούμε έτσι. Οι φιλίες πάνω απ' όλα που έχω κάνει από αυτή τη δραστηριότητα, κάθε κοινωνικού στρώματος. Η αγάπη για το περιβάλλον, διότι οι συνειδητοποιημένοι κυνηγοί πράγματι αγαπούν το περιβάλλον, τους ενδιαφέρει να το προστατέψουν, διότι χωρίς αυτό δεν υπάρχει δραστηριότητα. Η αγάπη για τα ζώα, πολλοί θα πούνε, ναι, γιατί γι' αυτό τα σκοτώνεις. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούν να το καταλάβουν, γιατί και τα οικόστατα ζώα, ας πούμε, μπορεί να τα αγαπάμε, αλλά τα έχουμε για τις δικές μας ανάγκες. Δηλαδή και ο παππούς παίρνει μεγαλώνει, ας πούμε, το αρνάκι, αλλά παίρνει μετά το σφάζει για να το φάει η οικογένεια. Δεν σημαίνει ότι δεν το αγαπάει. Και τι είναι αυτό που σε ενοχλεί περισσότερο στο κυνήγι, ή που σε έχει ενοχλήσει διαχρονικά, ή που σε ενοχλεί, βλέπεις συμπεριφορές ή κάτι που σε ενοχλεί? Με ενοχλεί αυτό το οποίο δεν συντάσσονται όλοι στην έννοια, στη φιλοσοφία του κυνηγιού, αυτοί που αποκαλούνται κυνηγοί, γιατί δεν θα μιλήσω για τους αντικυνηγούς, οι οποίοι και αυτό είναι ένα φαινόμενο των εποχών μας, είναι σημεία των καιρών μας, οι οποίοι με ένα φασιστικό τρόπο, να το πω έτσι, θέλουν να σταματήσουν κάτι το οποίο δεν καταλαβαίνουν. Το κυνήγι σε κάθε πολιτισμένη χώρα της Ευρώπης αποτελεί αυτονόητο για να φέρει το δικαίωμα των πολιτών, έτσι. Και ότι δεν θα πρέπει να νιώθουμε Ευρωπαίοι à la carte. Και θα μιλήσω για τη δική μου δραστηριότητα, αυτό που με ενοχλεί, δηλαδή για τα έσω μας, και από εκεί πιστεύω ότι ξεκινάνε όλα, ότι αν εμείς είμαστε εντάξει απέναντι στο αντικείμενο το δικό μας, δεν έχουμε φοβηθούμε τίποτα. Με ενοχλεί, δεν υπάρχει πάρα πολλές φορές συνείδηση των ίδιων των κυνηγών. Αυτό που λέμε, πώς το βλέπει ο καθένας το κυνήγι. Κάποιος μπορεί να το βλέπει να ξεφύγει από την καθημερινότητα,
να ξεφύγει από την κρίνια της γυναίκας, να το πούμε έτσι, να ξεφύγει από τα όποια προβλήματα και αν έχει και να πάει να ξεδώσει στη φύση. Να ξεδώσει στη φύση χωρίς σεβασμό πολλές φορές όμως, απέναντι στο θύραμα, απέναντι στο ίδιο το περιβάλλον, με συνέπεια να προκαλείται μια άσχημη εικόνα, πράγμα το οποίο δεν το θέλουμε εμείς οι ίδιοι πάνω απ' όλα.